Ναι, και η διεθνής κοινότητα έχει στρέψει το βλέμμα της προς την οικονομία της Τουρκίας και περιμένει. Ναι, με αγωνία. Ακριβώς. Άλλωστε, να πούμε ότι και η ευρωπαϊκή κρίση στην Ευρωπαϊκή Ένωση επηρεάζει την τουρκική οικονομία, διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η μεγαλύτερη πελάτη της Τουρκίας. Λοιπόν, το οικονομικό λοιπόν θα παίξει τεράστιο ρόλο στα πολιτικά πράγματα. Αν τυχόν δηλαδή ξεκινήσει μια κρίση ως Τουρκία, δεν ξέρω πόσο σταθερά και πόση ενότητα θα έχει στο εννοώ. Μάλιστα, Ριάννα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες αυτές τις πρώτες επιμελιές στην προσωπογραφία του Νταβούτογλου, για να έχουμε έτσι μια εικόνα του ανθρώπου που θα αναλάβει κάτω τα φαινόμενα, τουλάχιστον την πρωθυπουργία της χώρας μετά από τις 28 Αυγούστου. Μα όχι 28 Αυγούστου, όταν τέλος πάντων ευοδοθεί. Από τις 28 Αυγούστου. Δηλαδή, εφόσον φυσικά θα είναι έτοιμος μετά θα κυβέρνηση, θα κάνει αλλαγές στην κυβέρνηση. Αυτό φυσικά έχει ενδιαφέρον. Τι θα αναλάβουν, αν θα απομακρύνει τους παλιούς, αν θα πάει καινούριους, ποιος θα αναλάβει το Υπουργείο Εξωτερικών, το οποίο έχει ο ίδιος. Μπορεί να το αναλάβει και ο ίδιος, να το διατηρήσει. Όχι, δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Υπάρχουν διάφορα ονόματα. Θα δούμε. Για να δούμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε καλημερίζω. Λοιπόν, ήταν η Ριάννα Φερεντίνου, είχαμε συνδεθεί με την Κωνσταντινούπολη, που μας έδωσε μια πρώτη εικόνα και με κυριολεκτικό τρόπο, διότι δεν είναι ο νέος πρωθυπουργός της Τουρκίας ο Νταβούτογλου, απλώς θα πάρει τις διερευνητικές εντολές αφού οριστεί ο νέος πρόεδρος. Μία μικρή είδηση που είναι σημαντική όμως, τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας του δεύτερου θερινού τμήματος της Βουλής θα ενημερώσει σήμερα το μεσημέρι ο Κίτας Χαρδούβελος, ο Υπουργός Οικονομικών, για όλες τις εξελίξεις στην ελληνική οικονομία, αλλά και τις τελικές ρυθμίσεις για τον έμφυα. Έχει ενδιαφέρον αυτό γιατί μάλλον από εκεί θα βγουν ειδήσεις. Σε λίγη ώρα, σε ένα τέταρτο, ο Υπουργός Οικονομικών συναντάται και με αντιπροσωπεία του ΠΑΣΟΚ. Εκεί θα του παρουσιάσουν τις προτάσεις του ΠΑΣΟΚ για τις αναγκαίες βελτιώσεις και διορθώσεις στον έμφυα, αλλά και το θέμα των δόσεων για την καταβολή του. Και αμέσως μετά η αντιπροσωπεία του ΠΑΣΟΚ στις 12 το μεσημέρι θα έχει συνάντηση με τον διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδας για να συζητηθεί το πλαίσιο των προτάσεων για τις ρυθμίσεις στο άλλο κομμάτι, στον άλλο πονοκέφαλο, επιχειρηματικά δάνεια και τα δάνεια των νοικοκυριών. Τραγούδι. Will the bird violin then dance me to the panic till I'm gathered safely, then lift me like an olive branch and be my homeward dove, then dance me to the end of love. It'll dance me to the end of love, and let me see your beauty when the witnesses are gone, and let me feel you moving like they do in Babylon, and show me slowly what I only know the limits of, and dance me to the end of love. Yeah, dance me to the end of children who are asking to be born, and dance me to the curtains that our kisses have outworn, and raise a tent of shelter now though every thread is torn.
Ευγενία Λούζου, η οποία έχει να μας πει δύο ενδιαφέροντα θέματα. Ευγενία, καλημέρα. Μαρία, Τι κάνουμε? είμαστε καλά. Μπράβο. Είμαστε έναν όλος ο κόσμος καλά. Μακάρι. Έχεις να μας πεις δύο λεπτομέρειες